driving experience with Vasili Leka. Πώς και εμείς σκοτωθούμε όμως. Μαλάκα. Και το μορφικό μαλάκα μπροστά. Έχει και ήχο η καμερά σου. Ναι, αλλά σε γράφω τώρα αρχίδι. Θα στείλω στην αστυνομία, Βασίλης Λέκας. Λαραγκάνιο, μαλάκα. Ο κάνας τώρα, ρε. Της πουτάνας είναι. Πάμε στο Καρά. Δεν είναι ο Καράς εδώ. Όχι, το κλειστό την κυρία Γερμανία. Ωραία. Είναι αγορά μαλάκα, πώς το έτσι. Θα πάμε και ένα τυρόπιτα, θα το δω. Όχι μόνο.